μάλιστα την παρέλαση παρακολούθησαν και οι Υπουργοί Άμυνας χωρών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, μεταξύ των οποίων και ο Τούρκος Υπουργός, αλλά και ο Ιταλός πρέσβης στην Αθήνα, οι οποίοι είχαν προσκληθεί από τον Βαγγέλη Μεϊμαράκη. Απόν πάντως ήταν ο Σκοπιανός Υπουργός, ο οποίος μάλλον δεν θα έλαβε το πράσινο φως από τον υπερεθνικιστή Πρωθυπουργό Γκρούευσκι. Οι στρατιώτες μας πάντως φρόντισαν να στείλουν το δικό τους μήνυμα στα Σκόπια. Μακεδονία και